Θα σας μιλήσω για μία από τις πιο περίεργες υποθέσεις και αυτή είναι του Charles Morgan, ενός ιδιοκτήτη μεσητικού γραφείου που εξαφανίστηκε και στη συνέχεια δυστυχώς βρέθηκε νεκρός και αυτό συνέβη το 1977 στην Αριζόνα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Η πρώτη του εξαφάνιση έγινε στις 22 Μαρτίου του 1977 όταν ο Μόργαν άφησε τα παιδιά του στο σχολείο και μετά απλά εξαφανίστηκε. Επέστρεψε όμως στο σπίτι του μετά από 3 ημέρες σε κατάσταση σοκ, φορώντας πλαστικές χειροπέδες στους καρπούς και τους αστραγάλους και του έλειπε και ένα παπούτσι. Δεν μπορούσε να μιλήσει καθόλου και επικοινωνούσε μόνο γράφοντας. Υποστήριξε ότι τον απήγαγαν, τον βασάνισαν και ότι του είχαν ρίξει ένα παραισθησιογόνο φάρμακο στο λαιμό. Μετά την επιστροφή του λοιπόν ο Μόργαν φοβόταν πάρα πολύ για τη ζωή του, άρχισε να φοράει παντού αλεξίσφαιρο γυλαίκο, άφησε γένια και ανέφερε ότι δούλευε μυστικά για το Υπουργείο Οικονομικών ενάντια στο οργανωμένο έγκλημα. Όμως ήρθε και η δεύτερη εξαφάνισή του 2 μήνες αργότερα. Στις 18 Ιουνίου του 1977 βρέθηκε νεκρός στην έρημο κοντά στο αυτοκίνητό του. Όμως υπάρχουν πολλά περίεργα στη σκηνή του θανάτου του Μόργαν, καθώς ήταν γεμάτη αντιφάσεις. Πρώτον, πυροβολήθηκε στο πίσω μέρος του κεφαλιού με δικό του περίστροφο, το οποίο βρέθηκε δίπλα του. Δεύτερον, παρά το γεγονός ότι φαινόταν για αυτοκτονία, βρέθηκε να φοράει το αλεξίσφαιρο γυλαίκο που σας είπα πριν ότι το φορούσε παντού. Τρίτον, απουσίαζαν αποτυπώματα. Δεν βρέθηκαν πουθενά αποτυπώματα ούτε πάνω του ούτε στο όπλο, το οποίο ήταν του ίδιου. Βρέθηκαν όμως υπολείμματα πυρίτιδας στο αριστερό του χέρι, ενώ ήταν δεξιόχειρας. Στο αυτοκίνητό του τέλος βρέθηκε ένα σημείωμα με οδηγίες για το σημείο που βρέθηκε, ενώ ένα δολάριο με παράξενα ονόματα, ένα χάρτη και ένα εδάφιο από τη βίβλο ήταν κρυμμένο μέσα στα εσώρουχά του, πάρα πολύ καλά κρυμμένο, έτσι. Πολλοί πιστεύουν τώρα, πάμε στις θεωρίες, πολλοί πιστεύουν ότι ο Μόργαν δολοφονήθηκε από τη μαφία, επειδή ήξερε πάρα πολλά για τη διακίνηση χρυσού και τις παράνομες αγοροπολισίες γης, στις οποίες εμπλέκονταν και αστυνομικοί. Από την άλλη, η άλλη θεωρία είναι η αυτοκτονία. Παρά τις όλες αυτές αντιφάσεις, οι αρχές απέδωσαν το θάνατό του σε αυτοκτονία λόγω ψυχολογικής κατάρρευσης. Βέβαια, από τη στιγμή που εμπλέκονταν και αστυνομικοί, θεωρώ πάρα πολύ πιθανό η αστυνομία